Και βέβαια δεν είναι απλά η ταινία, η εταιρεία Έλληνων Σκηνοθετών, ο πρόεδρος ο Χάρης Παπαδόπουλος και το Διοικητικό Συμβούλιο τον τιμούμε για το σύνολο της προσφοράς του στο κινηματογράφο. Δεν ξέρω αν θέλεις να πεις κάτι. Το Χάρη Παπαδόπουλο. Εννοείται. Το πανόραμα που κάνει είναι μια πάρα πολύ ωραία εκδήλωση που συγκεντρώνει και κόσμο και ενδιαφέρον.